Αν ψάχνετε φθηνά κλειδιά για Windows, Office, τους τελευταίους gaming τίτλους ή gift cards για όλες τις πλατφόρμες και κονσόλες, τότε σίγουρα πρέπει να ακούσετε για τον χορηγό μας keysbuff.com. Ακολουθώντας το link στην περιγραφή και χρησιμοποιώντας τον κωδικό TTL για 28% έκπτωση, μπορείτε να πάρετε κλειδί για Windows 10 Pro που δουλεύει και στα 11 μόνο με 13 ευρώ. Αν πάλι χρειάζεστε εφαρμογές γραφείου, τότε θα βρείτε εξίσου εντυπωσιακές προσφορές στο Microsoft Office 2019 ξανά με τον κωδικό TTL. Στο checkout πληρώνετε με PayPal και το Windows ή Office Key είναι σε λίγα λεπτά στο email σας. Καλησπέρα παιδες, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο των TechLads. Όπως καταλαβαίνετε και από τον ήχο και από την εικόνα, δεν βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου, αλλά βρίσκομαι εδώ πέρα με μερικά πολύ ωραία κομμάτια για να χτίσουμε ένα νέο σύστημα για ένα φαν του καναλιού, ο οποίος με προσέγγισε και μου είπε «Ψήνεις να χτίσουμε ένα καινούργιο πισάκι?» Γιατί όχι. Λοιπόν, μπροστά μου έχω μερικά πάρα πολύ καλά κομμάτια, αλλά θα ξεκινήσω με το star της του σημερινού συστήματος, τον Ryzen 5950X. Ναι, υπάρχουν πολλά 5 και πολλά 9 εδώ πέρα. Ο ισχυρότερος Ryzen αυτή τη στιγμή στην αγορά και ένα από τα ισχυρότερα τσιπάκια γενικότερα εκεί έξω, πανίσχυρος όσον αφορά multicore εφαρμογές. Pride and Joy της κόκκινης εταιρείας, εδώ και πάρα πολύ καιρός, πρακτικά χωρίς ανταγωνισμό σε πολλές βαριές δουλειές, να το πούμε έτσι. Θα μπει πάνω στην X570S UD της Gigabyte, μία από τις σχετικά πιο entry level X570S, όμως ένα μικρό revision του X570 για να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε όλα τα PCIe Generation 4 lanes που μας δίνει ο συγκεκριμένος επεξεργαστής. Γραφικά για το συγκεκριμένο σύστημα θα δώσει η RTX 3070 Ti WindForce της Gigabyte, μια πολύ καλή έτσι υλοποίηση της 3070, 3 fan, παχύ cooler, όπως τα έχουμε συνηθίσει λίγο πολύ, μιας και η συγκεκριμένη γενιά της Nvidia γενικότερα καίει πάρα πολύ. Και μιλώντας για κατανάλωση, έχουμε το Be Quiet Straight Power 11850W Platinum, ένα πραγματικά πολύ καλό και σχεδόν υπερβολικά πώς να το πω, όχι ακριβώς καλό, γιατί προφανώς η ποιότητα είναι κάτι που καλό είναι να έχουμε στο σύστημά μας, αλλά λίγο μεγάλο τροφοδοτικό. Ωστόσο, με τις καταναλώσεις και κυρίως με τα spikes που έχουν οι συγκεκριμένες RTX, better safe than sorry, που λένε και οι Εγγλέζοι. Καλύτερα να έχεις περισσότερα watt και υψηλότερη ποιότητα, παρά λιγότερα και στο τέλος να κλαις είτε τα χρήματά σου, είτε να κλείνει το σύστημά σου σε ανύποπτο χρόνο. Ο 5950X, εκτός από ένα τέρας επιδόσεων και λίγο κατανάλωσης, είναι και ένα τέρας θερμοκρασιών. Οπότε για να το ψήξουμε διαλέξαμε την καλύτερη δυνατή αερόψυξη της αγοράς, Noctua NHD15 Chromax Black, γιατί ναι, πολύ καλές επιδόσεις της Noctua, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι αυτό το σκατουλί, θα το πω, η αλήθεια είναι χρώμα που έχουν τα original Noctua προϊόντα, δεν είναι και το καλύτερο πράγμα να βάλεις σε ένα πραγματικά πολύ ακριβό σύστημα όπως είναι αυτό εδώ πέρα. Οπότε Chromax Black, ξαναλέω, κατ' εμέ και κατά πάρα πολύ κόσμο η καλύτερη αερόψυξη εκεί έξω, ακριβούτσικη, αλλά νομίζω ο επεξεργαστής μας το αξίζει. Από εκεί και πέρα στο κομμάτι των RAM έχουμε Crucial Ballistics στα 32GB, 3200CL16, αγαπημένες μνήμες, έχουν πάρα πολύ καλό overclocking headroom, ή αν διαλέξετε μπορείτε να παίξετε XMP με αρκετά καλά timings. Οι συγκεκριμένες δυστυχώς έχει σταματήσει η παραγωγή τους, οπότε όσοι προλάβατε. Υπάρχουν κάποια αποθέματα ακόμα, ωστόσο καλό θα ήταν να τρέξετε. Περνάμε σιγά σιγά στην εποχή των DDR5, οπότε η Micron, η οποία είναι ουσιαστικά η μαμά εταιρεία της Crucial, έχει σταματήσει την παραγωγή των DDR4 και έχει επικεντρωθεί στις DDR5. Ωστόσο καταφέραμε, βρήκαμε απόθεμα, οπότε θα παίξουμε με πολύ καλές μνήμες. Από εκεί και πέρα στο κομμάτι του χώρου έχουμε δύο SSD, έναν SN850 της Western Digital στο 1TB, PCIe Generation 4, τον έχουμε κάνει review εδώ στο κανάλι, ένας πραγματικά εξαιρετικός PCIe Generation 4 δίσκος, από τους καλύτερους, αν όχι ο καλύτερος αυτή τη στιγμή στην αγορά, σε όχι απαγορευτική τιμή. Είναι ακριβούτσικος όπως και οι περισσότεροι Generation 4, αλλά τι να κάνουμε, αν αποφασίσεις ότι θέλεις το ταχύτερο αυτή τη στιγμή θα πρέπει να πληρώσεις. Δίπλα έχουμε ένα 970 EVO Plus της Samsung στα 2TB για επιπλέον χώρο, αλλά χωρίς παράλληλα να θυσιάζουμε ταχύτητα. Από τους καλύτερους και πλέον και πιο VFM PCIe Generation 3 δίσκους. Στα 2TB, όπως καταλαβαίνετε, τον έχουμε γιατί απλά θέλουμε
αρκετό περισσότερο χώρο και δεν θέλουμε να θυσιάσουμε ταχύτητα. Λογικό, το επικροτώ σαν κίνηση, αν έχετε φυσικά τα χρήματα για να το κάνετε. Παράλληλα, επειδή όπως και να το κάνουμε, έχουμε και αρχεία τα οποία πιάνουν χώρο, αλλά δεν είναι ανάγκη να μολύσει κάτι πολύ γρήγορο. Έχουμε και τον συγκεκριμένο Western Digital Red Plus, έναν πάρα πολύ καλό σκληρό δίσκο, 3 TB. Δεν θα πω υπεραρκετά, ποτέ ο χώρος δεν είναι αρκετό σκοτεινή αίσθηση στους υπολογιστές και γενικότερα ανεξαρτήτως τι δουλειά κάνετε πάντα θα χρειάζεται περισσότερο χώρο, αλλά τα 3 TB είναι ένα καλό νούμερο για να ξεκινήσετε. Red Plus, πολύ καλός ποιοτικός δίσκος. Έχουμε πει σε διάφορα βίντεο ότι αποφεύγουμε τους απλούς Red, γιατί στην ουσία είναι πλέον blue απλά με άλλο αυτοκόλλητο στο κομμάτι της ποιότητας. Οπότε η Plus, η Pro ξεφεύγει ελαφρώς σε χρήματα, αλλά πιστεύω ότι σε ένα τέτοιο σύστημα τόσο ακριβό, τόσο καλό, έτσι, με τόσο ισχυρά προϊόντα, καλό θα ήταν να έχουμε και έναν λίγο καλύτερο δίσκο. Λοιπόν, νομίζω αρκετά μιλήσαμε για τα κομμάτια εδώ πέρα. Έχουμε αφήσει το κουτί το οποίο δεν βλέπετε, είναι το Corsair 4000D Airflow. Ο λόγος που δεν το βλέπετε είναι ότι κυριολεκτικά δεν χωράει στο πλάνο. Είναι μεγαλóτσικο κουτί και δεν έχουμε και πάρα πολύ χώρο. Ένα πολύ όμορφο κουτί το οποίο θα δείτε στη συνέχεια που θα χτίσουμε το σύστημα. Και νομίζω ότι κάποια στιγμή θα επανέλθουμε σε αυτό το πλάνο με το σύστημα έτοιμο να το δείτε και να το απολαύσετε. Μέχρι τότε, περνάμε στο χτίσιμο. Καλή σας διασκέδαση. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go, on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go, on we'll go.
Έτοιμο λοιπόν το σημερινό συστηματάκι. Μπορώ να πω ότι γενικότερα σαν εμπειρία χτισήματος ήταν πραγματικά πάρα πολύ καλή. Η Corsair έχει κάνει πολύ καλή δουλειά με το 4000D. Είναι εξαιρετικά ποιοτικό, με πολλούς χώρους, φοβερό clearance σε πάρα πολλά πράγματα. Το ότι καταφέραμε να χωρέσουμε την NHD15 με αυτόν τον τρόπο χωρίς πρόβλημα είναι ειλικρινά πολύ εντυπωσιακό για ένα κουτί τέτοιου μεγέθους. Το μοναδικό θέμα που είχαμε το συγκεκριμένο ήταν τα φανάκια που είναι μόνο με τρίπινο. Δεν ξέρω γιατί να κάνεις κάτι τέτοιο σε μια κατά τα άλλα εξαιρετική κατασκευή, πολύ ποιοτική, πολύ ωραία, καθαρές γραμμές που επίσης μου αρέσουν πολύ. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα κομμάτια ταιριάξαν μεταξύ τους άψογα. Έχουμε ένα μαύρο matte σύστημα, προσωπικό αγαπημένο, το ξέρετε. Δεν γράφει εύκολα στην κάμερα, αλλά από εκεί και πέρα φαίνεται πραγματικά υπέροχο από κοντά. Έχουμε και λίγο RGB στην κάρτα, έτσι για να σπάει την μονοτονία, το οποίο επίσης μου αρέσει πολύ. Είμαι fan του λίγου και διακριτικού RGB. Πραγματικά νομίζω έχω 0 παράπονα από το συγκεκριμένο σύστημα συνολικά, με εξαίρεση τα τρίπινα φανάκια, ξαναλέω, στο κουτί. Πραγματικά πάρα πολύ καλή δουλειά από όλες τις εταιρείες και από όλα τα κομμάτια. Θα το σετάρουμε στην συνέχεια και αν προκύψει κάτι άλλο θα ίσως να το πω μετά στο βίντεο από το σπίτι και ιστορίες, αλλά νομίζω ότι θα σας αφήσω σιγά σιγά, εκτός πάλι αν έχω κάποιο περίεργο παράπονο. Πολύ ωραίο συστηματάκι, να το χαίρεσαι. Δεν τον βλέπετε, τον βλέπω εγώ. Αυτά λοιπόν από εμένα. Για ό,τι απορίες έχετε σχετικά με PC τεχνολογία γενικότερα, η TechLadge έχουμε server στο Discord, link το οποίο θα βρείτε κάτω στην περιγραφή, παρέα με όλα μας social media και το live stream στο Twitch, το οποίο το έχουμε παρατημένο, αλλά θα το ξαναπιάσουμε που θα πάει. Δεν νομίζω ότι έχω να πω κάτι άλλο. Αυτά και με αυτά, να περνάτε καλά.